περάσουν. Λοιπόν, θα κάνουμε μάθημα πώς θα βλέπεις τηλεόραση με το νέο σύστημα της ψηφιακής τώρα. Με την ψηφιακή τηλεόραση, έτσι. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσεις 2 τηλεκοντρόλ. Εντάξει, 2. Όχι μόνο την τηλεόραση, τα 2 αυτά. Τους εδώ. Μπράβο. Λοιπόν. Άνοιξε την τηλεόραση. Όχι με αυτό. Αυτό ανοίγει το μηχάνημα. Την τηλεόραση άνοιξε. Τι κάτω, Μπράβο, έλα. Πάτα. Δεν έχεις ανοίξει ακόμα. Να ανοίξω δεν ανοίγω από εδώ, ξέχασα. Μπράβο. Να, εκεί ήταν λίγο. Ωραία. Τώρα τι θα κάνουμε. Τα πάνω. Να το ανοίξω με τούτο εδώ τα πάνω. Το μηχάνημα του, ναι, θα το ανοίξουμε αυτό, με το κόκκινο. Με το κόκκινο. Μπράβο. Άνοιξε. Άνοιξε. Τώρα. Περίμενε τώρα. Λοιπόν. Ποιο κανάλι θες να δεις. Ποιο κανάλι θες να δεις. Αντένα. Ναι. Ποιο είναι το αντένα σου είπα. Το 5. Το 5. Για πάτα εκεί 5. Το βλέπεις. Να το 5 εδώ εγώ. Σουτ. Κάτσε να το εδώ. Να. Μπορούμε και φώτα να δούμε. Λίγα φώτα, οικονομία. 4, 5. Εδώ, λοιπόν, πατάω τούτο, έτσι. Δεν έχω γράμμα τα χέρια μου. Τα πάνω, απάνω θα είμαι, να δω. Επάνω. Το άλλαξα. Αυτό είναι αντένα, μπράβο. Λοιπόν, εδώ τι βλέπεις, στο αντένα τι βλέπεις. Πού να βρω το αντένα εγώ. Στον αντένα. Το λέει αντένα εκεί, το λέει, κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά. Κάτω. Α, εδώ θα το βλέπω, κάτω θα βλέπω. Άλλες φορές το λέει κάτω. Άλλες μπράβο, ναι. Λοιπόν, εκεί τι βλέπεις, ποιο έργο βλέπεις. Το βλέπω 10. Το 10. Βλέπω τον αντένα στις 10. Τι έχει αυτό. Τι έχει. Το τουρκικό βλέπω. Ωραία, τι άλλο βλέπεις. Αυτό βλέπω, δεν πω τι δεν είναι. Τελειώνει η 11 και πάω και κοιμάμαι. Όχι ρε. Την υπόλοιπη μέρα τι βλέπεις. Το πρωί. Το πρωί τι βλέπεις. Δεν βλέπω τίποτα. Το μεσημέρι. Το μεσημέρι βλέπω πάλι στον αντένα. Ένα τουρκικό. Και 10 η ώρα έχει πάλι ένα τουρκικό στο Α. Στο Α. Το Α Έχει ένα τουρκικό. είναι το 7. Στο 7 είναι. Για πάτε 7. Δεν πάω το βρω, δεν βλέπω τώρα. Δεν βλέπω να πατήσω 7, μα το βρω το 7. Ένα το εδώ είναι. Για κάνε. Μία φορά. Το πάτησες 2 φορές τώρα. Τώρα κόλλησε. Τι θα του κάνω. Να το κλείσω, να το κλείσω. Τώρα καλύτερα να το κλείσεις. Εδώ, στο κόκκινο. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Ξανά άνοιξε το. Να ανοίξω πάλι εκεί. Ναι. Άστο, ξέρεις πολύ, ξέρεις πολύ. Το ανοίγεις, το κλείνεις, όλα τα κάνεις. Ξέρεις πάρα πολύ. Τι φοβάσαι, να το. Θα βλέπεις τηλεόραση κανονικά τώρα εσύ. Δεν σου είπα, εγώ Λοιπόν. θα το μάθω. Μπράβο, άστο, ξέρεις πολύ ωραία. Ποιο θες να δεις τώρα. Έλα. Ποιο θέλεις να δεις. Μου το έβαλες, είναι στο αλφάδο που το έβαλα. Εσύ ποιο βλέπεις. Είναι κάτω εδώ, Ποιο είναι. Στο αλφα είναι τούτο. Αντένα είναι. Αντένας. Ωραία. Α, τα μπερδεύουν τα τα μάτια τους. Ωραία. Το α είναι το 7. Αυτό που πάτησα. Το πάτησες 2 φορές όμως. Το πάτησα 2 φορές. Μία φορά γρήγορα, τάκ. Έτσι το πατάω. Τώρα τι να κάνω. Για να βρω το α. Καλύτερα να μην βλέπεις τηλεόραση, εγώ λέω. Α, Θεέ μου.
Θέλεις... Ποιον πίνες θα φτιάξει αυτά. Αυτοί οι αλήτες θα κάνουν, να παιδεύουν τους γέρους. Να παιδεύουν τους ηλικιωμένους θα κάνουν. Να χαθούν. Θες να πάρεις ένα τηλέφωνο να σου πω, να τους βρίσεις. Θα βρουν μαλάκα. Στους γέρους έχετε δώσει τα τηλέφωνα αυτά να τα τηλεοράσει. Μπορούμε βλέπουμε μην να πατάμε και να κλείνουμε. Έλα ντε. Τώρα τι θα δεις. Σε παίρνω και φωτογραφία που είσαι... Σε παίρνω φωτογραφία που είσαι ωραία κοπέλα. Λοιπόν, βάλε τώρα να δούμε εδώ. Βάλε να δούμε Α. Ποιος το έχει κάνει αυτό. Ο Παπαντρέου. Αυτός το έχει κάνει αυτά. Βάλε Α. Ας ο γέρος πού μπορεί να βάλει τηλεόραση. Δεν μπορούν οι γέροι, δεν μπορούν. Είσαι και ωραία κοπέλα. Σε έχω πάρει βίντεο γιατί είσαι ωραία κοπέλα. Σε παίρνω βίντεο που είσαι ωραία κοπέλα. Πού να μήπως. Για πες. Θα βάλεις. Λοιπόν, τώρα τι να βάλω. Τι να βάλεις γαμότο. Το 7. Το 7. Το 7. Πού να το βάλω, που δεν μπορώ, τα χέρια μου δεν μου κάνουν, ρε μαλάκο. Το βάλα. Όχι, πάλι κόλλησε. Το βάλα. Κόλλησε πάλι. Κόλλησε πάλι. Πρέπει να πατήσω. Δεν μου τα δάχτυλα. Άρα δεν ξαναβλέπεις τηλεόραση. Δεν θα βλέπω, Άστο, καλύτερα να μην ξαναδείς τηλεόραση. Να μην ξαναδείς τηλεόραση. Τι θα κάνω, δεν μου πιάνουν τα χέρια, θα το πατήσω πάνω αυτό. Θέλεις να βάλεις ράδιο. Ραδιόφωνο να ακούς. Δεν θέλω ράδιο, δεν μου χρειάστηκε. Θέλεις να το βάζεις και ραδιόφωνο τώρα. Θα το βάζεις και ραδιόφωνο, ναι. Αλλά για να το βρεις στο ραδιόφωνο θα περάσουν 200 χρόνια. Λοιπόν. Ποιος πώς το λένε, Τι να κάνω. Τώρα πες, τελειώσα. Τι να βάλω να πατήσω για να έρθουμε στη θέση τα πράγματα πάλι. Τώρα. Πρέπει να πατήσεις το OK. Στη μέση που είναι, στη μέση. Ένα μεγάλο κουμπί. Αυτό το που πατάω που μου λέει. Όχι, το από κάτω. Από κάτω ποιο είναι. Από το κουμπί που σου είπα. Ναι. Ένα μεγάλο. Καλά. Αυτό είναι και φως. Βάλε μου φώτα. Φώτα όχι. Οικονομία. Πού το φως τώρα. Πού είναι το από κάτω εδώ. Πού είναι. Καλύτερα. Το μπαλάκι. Άμα γίνεται αυτό, καλύτερα να το κλείνεις. Και να το ξανανάβεις. Άντε πάμε. Κλείστο και κάνεις το. Να το κλείσω τώρα, τι να κλείσω τώρα. Το ριέτσο το πρώτα. Αυτό δεν χρειάζεται τηλεόραση. Το μηχάνημα θα κλείσει. Ναι, για πάμε. Να το κλείσες. Άναψε το. Ωραία, μπράβο. Θα σε πάρουνε στην NASA. Για τους δορυφόρους, θα σηκώνεις τους δορυφόρους. Γελάς. Με τόσο που ξέρεις θα κάνεις πράγματα τέτοια. Μεγάλη γυναίκα, πόσο χρόνο είσαι, 85? Πόσο χρόνο είσαι? 75. Έλα, άστα αυτά που τρέπεσαι την κάμερα, 85 είσαι. Και ξέρεις να ανοίγεις την τηλεόραση. Μπράβο. Τώρα αυτό είναι αντένα. Τι θες να δεις, αντένα? Το 5. Μέγα. Το 5. Το 5 είναι ο αντένα, εκεί είναι. Αντένας είναι, πού δεν φαίνεται με μένα αυτό που πέφτει από πάνω. Και τι να κάνω εγώ τώρα? Αυτό εκεί. Ωραία. Τι θες να δεις τώρα, Μέγα? Λοιπόν, Μέγα, ναι. Μέγα, πάτα το 4. Να πάμε. 4. Ναι. Το 4. Μία φορά. Ωραία, μπράβο. Πού είναι? Άστο, ξέρεις πολύ. Να το 4, να το. Έλα ρε, πόσο ξέρεις ρε γιαγιά, μπράβο ρε γιαγιά. Έτσι, μπράβο. Καλά τώρα, δεν σε πιάνει κανένας. Τώρα και μηχανάκι θα πάρεις. Πρέπει να με πάρει, να τους δεις στους γέρους. Πρέπει να πάω να... Θες να κανονίσω. Να πας να κάνεις μάθημα στους μεγάλους ανθρώπους. Γέρους, ναι. Λοιπόν, θα σε πάω εδώ, στο χωριό μας, στο Μαρκόπουλο. Θα πηγαίνεις, θα τους λες,
Θα φωνάζει. Όχι, εσύ δεν πας να βάλεις αυτό. Όχι, θα πας εσύ με την τούγα, θα λες κάνω μαθήματα για το μηχάνημα, θα λες. Ναι. Και θα σε παίρνουν μέσα σου ένα πεντάρικο. Να παίρνω 10 ευρώ παίρνεις. Πόσο? 10 ευρώ. Εσύ τα λες γρήγορα, δεν έχεις Να πρόβλημα. πάρω να παίρνω 30. Να το. Θα βγάλεις και προγράμματο. Εσύ δεν θέλεις να βάλεις τέτοια. Όχι, εσύ βάλε λίγο αντένα τώρα. Βάλε λίγο αντένα. Αντένα, κάτσε να το 5. Δεν μπορώ να με τα δακτυλά μου. Όπα, όχι ρε. Το πάτησες πάλι 2 φορές. Το κατάλαβα. Το κατάλαβες, Τώρα, τι πρέπει να κάνεις. Εκεί την ωμέγα, τι είναι εκεί. Τι πρέπει να κάνεις τώρα. Να χορέψω. Λοιπόν, να το σβήσω τώρα. Να το σβήσω το κόκκινο. Ναι, σβήστο. Δεν μπορώ ρε παιδιά, ανάποδα ώρα μου φαίνονται. Να το. Λοιπόν, το κάτω δεν πειράζει καθόλου τίποτα, Ναι, το βράδυ το κάτω. Θα το το βράδυ. Που θα πες για ύπνο, Ναι. θα κλείσεις και το κάτω. Το κάτω δεν το κλείνω αυτό. Με αυτό. Ας το ξέρεις πολύ, εντάξει. Λοιπόν, Ανοίγω. άνοιξε ρε παιδάκι μου. Μας έφαγες. Γιαγιά, σήμερα θα δεις τηλεόραση. Αύριο που θα λείπω εγώ δεν θα δεις. Άλλο λέγε. Τι βλέπει. Ωραία, μέγα. Λοιπόν, τώρα αντένας. Το 5 μία φορά. Το 5. Πάτα το 5 με έφαγες. Πάτα το. Ωραία, ωραία, άστο. Να το, αντένα. Πού είναι, ναι. Αντένα. Να είχε αντένας, ναι. Το έκανες, εντάξει. Λοιπόν, Ωραία. το ξεχνάω. Πώς θα Έλα σου. το πώς. Θα σου βάλω στην τηλεόραση επάνω ένα χαρτί μεγάλο και με αυτό σου γράμματα έκανα, και θα σου λέω τι να πατάς. Πόσα θα μου δώσεις. Μπράβο. Θα μου δώσεις ένα πεντάρικο. Δεν το ξεχνάω. Λοιπόν, τώρα έμαθες, εντάξει. Τώρα, λοιπόν, θέλω να σβήσω. Για σβήσε. Κλείνω αυτό. Ναι, για κλείσε. Ωραία. Κλείνω αυτό τώρα. Και το άλλο. Α, ναι. Να, έκλεισες. Ορίστε. Άντε, καληνύχτα, ωραία, καλά έργα. Ορίστε, τι μιλάς. Μπράβο, Να γιαγιά. ανοίξω τώρα. Όχι, φτάνει, κουράστηκα. Ανοίγω. Γεια σου. Το κόκκινο ανοίγω. Ναι, ναι, γεια.